Καλησπέρα, είμαι ο Αντώνης και παρακολουθείτε το κανάλι μου. Προφανώς με βλέπετε από το YouTube και αυτό συμβαίνει γιατί θέλω να βγάλω την παρουσία μου στην κάμερα και θα σας δείχνω κάθε μέρα αρκετά βίντεο. Δεν ξέρω τώρα, θα ανεβάζω εγώ, θα προσπαθώ να ανεβάζω βίντεο. Τώρα κατά πόσο θα τα βλέπετε δεν ξέρω, αυτό είναι το δικό σας χέρι. Θέλω να με αντιμετωπίζετε ως ένα φίλο, να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε από κάτω. Και τώρα που θα κάνω διάφορα πράγματα στο άμεσο μέλλον, θέλω να με στηρίξετε πολύ σε αυτά. Λοιπόν, από εσάς ακόμα θέλω ένα subscribe, κάντε ένα comment από κάτω που σας είπα πριν, κάντε like στο βίντεο και share. Αν μπορείτε να το δουν κι άλλοι και να έρθουν στο κανάλι και να γίνουμε όλοι μαζί μια μεγάλη ομάδα, έτσι θα κάνω και κληρώσεις. Λοιπόν, να πω ότι είμαι από την Καβάλα και όσοι με ξέρουν θα με απολαύσουν, όσοι δεν με ξέρουν ευκαιρία να με γνωρίσουν. Γεια σας λοιπόν.